Φίλες και φίλοι, είναι ο Δημήτρης Διαμαντίδης. 20.000 θεατές όρθιοι για να αποθεώσουν τον αρχηγό του Παναθηναϊκού από έναν επίσης θρύλο, τον Παγκής Χαλβέτη. Δημήτρης Διαμαντίδης, EuroLeague Legend, θρύλος Ευρωλίγκας. Στιγμές συγκινητικές, στιγμές ανατριχιαστικές, στιγμές που πρέπει και μπορούν και είμαι σίγουρος θα αποτελέσουν παράδειγμα για τις νέες γενιές των ανθρώπων που θα ασχοληθούν με το άθλημα ή των ανθρώπων που δεν θα ασχοληθούν με το άθλημα. Έτσι κι αλλιώς, ο Δημήτρης Διαμαντίδης έχει ξεπεράσει τα όρια του Παναθηναϊκού, του ελληνικού μπάσκετ, του ευρωπαϊκού μπάσκετ εδώ και πολύ καιρό και οδηγεί τα πράγματα σε μια κατηγορία που δεν αφορά μόνο τη νίκη ή την ήττα, τη χαρά ή τη λύπη μες στο γήπεδο, αλλά το παράδειγμα, το υπόδειγμα, τη θέση που πρέπει να πάρουμε όλοι απέναντι σε κάποια πράγματα που μπορεί να είναι πολύ πιο σοβαρά και από αυτό το ίδιο το παιχνίδι. Κυρίες και κύριοι, ο Δημήτρης Διαμαντίδης πλέον είναι ένας από τους 5 ζωντανούς θρύλους της Ευρωλίγκας, μετά τον Θοδωρή Παπανουκά, τον Φάκαρο Λαβάρο, τον Ραμόνες Κάουσκας και βεβαίως τον μεγάλο